Marvel Zombies X-Men Resistance. Στο Marvel Zombies σκέτο όλες οι άλλες φιγούρες, εδώ όσο φαίνεται, είναι ανθρώποι. Στο Marvel Zombies X-Men Resistance αυτό εδώ είναι ζόμπι οι ανθρώποι όλοι εδώ μέσα. Έχει και τους μισούς ήρωες ζόμπι, τους άλλους μισούς είναι ήρωες κανονικά, αλλά οι ανθρώποι εδώ πέρα είναι ζόμπι. Εκτός από τα καφέ, από ό,τι έχω καταλάβει. Τώρα που θα τα ανοίξουμε θα το δούμε ακριβώς τι γίνεται. Το πρώτο μας άνοιγμα. Λοιπόν. Οπα! Έχουμε αυτό εδώ. Και δεν χρειάζεται από λεπτομέρειες. Θα μπω κατευθείαν στο ψαχνό να δούμε τι έχει μέσα το εγχείριδιό μας. Η αλήθεια είναι ότι πιο πολύ μ' αρέσουν τα tiles του X-Men Resistance, διπλής όψης εννοείται, μπρος πίσω, πιο πολύ μ' αρέσουν. Έτσι είναι λίγο πιο χαοτικό για μένα, πιο διαστημικό στο ένα κομμάτι, στο άλλο ok, αλλά και πάλι μ' αρέσει πιο πολύ από το άλλο που είναι στην πόλη δεξιά αριστερά. Όχι, το άλλο είναι άσχημο, είναι πάρα πολύ ωραίο και τα άλλα, αλλά εμένα προσωπικά μου αρέσει αυτό πιο πολύ. Όλοι όσοι γνωρίζουμε από τραπέζια καταλαβαίνουμε τώρα τι είναι αυτά. Εγώ απλά δείχνω. Τέλειο εδώ πέρα. Εδώ πρέπει να είναι οι φιγούρες μας. Εδώ είναι τα tiles. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, οι καρτούλες των ηρώων, μαγνέτο. Από πίσω, να το δούμε και έτσι. Marvel Zombies. Marvel Zombies, οι ήρωες Zombie. Είναι με το χρώμα και τη στάμπα εδώ Infection και καλά το έχουν μολυνθεί. Έτσι, πράσινο με το αίμα εδώ πέρα γύρω γύρω. Να το δούμε καλύτερα, καθώς τις άλλες. Ωραία, κάτσε να δούμε και μία-μία. Πάρα πολύ ωραίες, να δούμε και τον ηρώο, να τις βάλω πίσω εδώ πέρα. Τον ηρώο αυτό. Storm, Wolverine, Mystique, Magneto. Storm, όπως είπαμε, φοβερή. Πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσει πάρα πολύ και οι καρτούλες τους, είναι φοβερές. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραία. Θα δούμε αυτές τις καρτούλες. Runners. Σου γράφει εδώ Zombies Hero, Zombies Hero, Zombies Hero, Walkers, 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 Walker Rush, Brutes, Brute Rush, Brute μάλλον, Runners, ωραία. Πήρα εδώ μια εικόνα το πώς τι έχει εδώ πέρα και λέει εδώ. Σας τη δείχνω από τη μία όψη και μετά θα τη δούμε και από την άλλη όψη. Okay.
4 πόντους επί 6,5 είναι οι κάρτες. Είναι λίγο μικρούλικες. Όχι ότι είναι θέμα, αλλά λίγο πιο μεγάλες. Καλά θα ήταν, κατά τη γνώμη μου. Οδηγίες δεν έχω διαβάσει καθόλου, αλλά έχω δει στο YouTube από άλλους που έχουν παίξει, που παίζουν το παιχνίδι πάνω κάτω ή εξηγούν πως παίζεται. Καταλαβαίνουμε ποια είναι αυτά, θα τα δούμε σε λίγο που μπαίνουν. Τα ζαράκια μας 6, τέλος, αυτά είναι. Αυτά νομίζω μπαίνουν σε 1, 2, 3, 4, 5, 6. Νομίζω μπαίνουν στους ήρωες. Γιατί παιδιά, τρελαίνομαι να μυρίζω τα tiles. Να μυρίζω γενικά ένα καινούριο πράγμα που ανοίγω. Τρελαίνομαι. Εδώ είναι το ανσασέρ στη μέση, από ό,τι φαντάζομαι. Ναι, το ανσασέρ. Αυτό εδώ με τρελαίνει. Εγώ τρελαίνομαι με τα χρώματα αυτά εδώ. Αυτό δηλαδή που μου άρεσε πάρα πολύ, που με τράβηξε σαν πρώτη εικόνα όταν είδα από πίσω στο παιχνίδι, είναι αυτή εδώ η εικόνα που είχε. Από την πρώτη στιγμή, μόνο και μόνο με αυτό το tiles, αυτό έτσι λίγο το μοβ μπλε, τρελάθηκα. Και μετά στη συνέχεια είδα ότι οι άνθρωποι είναι ζόμπι. Εκεί τα υπόλοιπα, δηλαδή οι υπόλοιπες φιγούρες είναι ζόμπι και όχι ανθρώποι, γιατί κατά τη γνώμη μου είναι, όταν παίζεις ένα επιτραπέζιο θες να βυθίζεσαι σε μια φαντασία. Δεν ξέρω, κατά τη γνώμη μου όχι ανθρώπινη φαντασία, αλλά κάτι με ζόμπι, κάτι με... Τέλεια. Wow, κοιτάξτε εδώ, εντάξει, τέλειο. Τέλειο. Ωραία. Εδώ. Πάρα πολύ ωραίο. Μ' αρέσει δηλαδή που ωραία φιγουρίτσα. Πάρα πολύ ωραία. Wow. Oh. Εντάξει παιδιά, δεν υπάρχει. Εντάξει, είναι απίστευτο. Κοιτάξτε εδώ τώρα. Πώς κάνω κι άλλο zoom. Αν δείτε τι πράγμα μιλάμε. Κοιτάξτε εδώ. Τρομερή φιγούρα. Wow. Λοιπόν, να καταλάβουμε τώρα ότι, εντάξει, και αυτό εδώ. Το μέγεθος της φιγούρας είναι περίπου 5 πόντους εδώ πέρα με τους ήρωες. Και αυτό εδώ. Οι υπόλοιπες είναι περίπου 4 πόντους. Λοιπόν, εδώ έχουμε το Wolverine. Ωραίες φιγουρίτσες. Μου κινεί λίγο την περιέργεια. Λίγο παράξενη. Εντάξει, τέλος πάντων. Οκ. Κοιτάξτε εδώ. Εδώ βλέπετε ότι είναι ζόμπι κατάσταση. Λοιπόν, φανταστείτε τώρα αυτό το πράγμα να βρούμε λίγο χρόνο, να κάτσουμε να το βάψουμε. Μπράβο. Μ' αρέσει που είναι ζόμπι. Εδώ είναι τρομερή.
Τρομερή φιγούρα. Πολύ καλό. Αυτή νομίζω είναι η Storm. Τρομερό, φανταστικό. Κοιτάξτε εδώ η βάση από κάτω. Και άξι, τρομερό. Wow. Λοιπόν, να τα δούμε όλα μαζί λίγο καλύτερα. Λοιπόν, αυτές είναι οι φιγουρίτσες. Λοιπόν, θα τις βγάλω από εδώ. Σύνολο νομίζω 87 φιγούρες. Αν θυμάμαι καλά, κάτι τέτοιο γράφει. Λοιπόν, και εδώ πέρα είναι όλη η σειρά εδώ τα γκρι, όλα αυτά είναι ζόμπι με διαφορετικές κινήσεις σε κάθε γραμμή. Δηλαδή αυτή η γραμμή όλη είναι ίδια κίνηση, ίδια στάση της φιγούρας. Εδώ ίδια στάση, διαφορετική αλλά ίδια σε αυτή τη γραμμή, διαφορετική αλλά ίδιες εδώ οι στάσεις που έχουν. Λοιπόν, εδώ στο πλάι έχουμε humans, ανθρώποι. Τώρα Mary Jane δεν ξέρω τι μπορεί να έχει. Οκ. Όπως και από εδώ το ίδιο. Διαφορετική στάση troopers εδώ πέρα, zombie, όμως εδώ όλα αυτά zombie. Τέλεια. Λοιπόν, βαστάει τώρα το κεφάλι του εδώ στο χέρι του. Εντάξει. Σε απογειώνει. Είναι τρελό. Τρομερό. Το κατσάμε και το Μαγνέτο, γιατί και ο Μαγνέτο είναι ένας από τους βασικούς μας, εννοείται. Δηλαδή παίζοντας το παιχνίδι τώρα να παίζει με τέτοιους ήρωες, νομίζω ότι σε εμπνέει να παίζεις ασταμάτητα. Και αυτή εδώ η φιγούρα, δεν έχω καταλάβει ποια είναι τώρα αυτή. Θα το διαβάσουμε μετά. Wow. Okay. Αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας αρέσει το βίντεο, το γνωστό που λένε όλοι, δεν το λέω. Αν δεν σας αρέσει, πάλι κάντε το γνωστό, δεν πειράζει. Και αν μπορώ να βοηθήσω κάτι, θα βοηθήσω. Αλλά πρέπει πρώτα να διαβάσω οδηγίες. Δεν τις ξέρω. Λοιπόν, αυτά. Σας χαιρετώ.